slipping out the back door. But it's not what you're made for, and there's nothing that is too late for. Κατέψεις καλά.
Πάντα όταν είναι να τραβήξω βίντεο, αυτό γινόταν και στην Αθήνα και συνεχίζεται ακόμη και εδώ στοιχείο που πραγματικά το μόνο που ακούς κατά κανόνα είναι τα πουλάκια, τα κοκοράκια. Είναι ο νόμος του Μέρφη, παιδιά. Γιατί σήμερα αποφάσισαν στο διπλανό περιβόλι να κλαδέψουνε και ακούγεται όλη την ώρα το χλωοκοπτικό και δεν μπορώ να σας μιλήσω εύκολα. Τέλος πάντων, ελπίζω να μ' ακούτε και η αλήθεια είναι ότι δεν γινόταν να αναβάλω άλλο αυτό το βίντεο. Γιατί είχα σκοπό να το τραβήξω πολύ νωρίτερα, αλλά γίναν διάφορες αναποδιές, παιδιά, γιατί κακά τα ψέματα δεν μπορείς να προγραμματίσεις τίποτα πια στη ζωή σου, ειδικά με μικρά παιδιά, αλλά γενικά. Το έχω κανόνα αυτό. Τέλος πάντων, περάσαμε δύσκολα τις τελευταίες μέρες, γιατί η Ναταλίτσα είχε γαστρεντερίτιδα. Κόλλησε από το σχολείο. Και ενώ είχα προγραμματίσει να σας τραβήξω έτσι ένα εξτρά βιντεάκι, σας το είχα υποσχεθεί, ένα πασχαλινό βλογκάκι. Την προηγούμενη εβδομάδα αυτό πήγε περίπατο, γιατί Τετάρτη βράδυ έφυγε ο Γιώργος για Αθήνα για δουλειές και έμεινα εγώ με τον Ναταλάκη μόνη μου. Παρένθεση, οι γονείς μου έχουν φύγει εδώ και καιρό για Αθήνα, γιατί θέλαν να κάνουν κάποιες δουλειές και αυτοί. Και είμαι μόνη μου με την Ναταλία, εντάξει είναι και ο παππούς εδώ, ο μπαμπάς του Γιώργου, που μένει από κάτω μας. Αλλά όπως και να έχει, μόνη με την Ναταλία και γαστρεντερίτιδα, οπότε βίντεο πήγε περίπατο. Δεν πειράζει, το καλό είναι ότι το πέρασε, εντάξει, μία μέρα ήταν ουσιαστικά το δύσκολο. Με τους είχε η Ναταλίτσα, αλλά το ξεπέρασε ευτυχώς και βασικά δεν κόλλησα εγώ γιατί το είχα μεγάλο άγχος. Οπότε συγγνώμη που ξεκίνησα έτσι το βίντεο κάπως διαφορετικά, αλλά ήθελα να σας κάνω ένα catch-up. Είμαστε όμως μια χαρά τώρα. Η Ναταλίτσα είναι στο σχολείο και είναι η πρώτη μέρα ουσιαστικά που είμαι μόνη μου από την Τετάρτη χωρίς την Ναταλία και βρήκα ευκαιρία να σας γυρίσω ό,τι προλάβω. Έκατσα εδώ για να τα πούμε λιγάκι. Το Σάββατο ήταν η πρώτη μέρα που βγήκαμε μια βόλτα με την Ναταλία γιατί ήταν καλά πια. Ουσιαστικά από την Παρασκευή ήταν καλύτερα, αλλά το Σάββατο ήταν τελείως καλά. Οπότε πήγαμε μια βόλτα στο αγαπημένο μου περιβόλι εδώ στοιχείο στην καφετέρια. Κάναμε τη βολτίτσα μας. Είχε μια πάρα πολύ ωραία μέρα. Γενικά κάνει πάρα πολύ ζέστη αυτές τις μέρες. Και τώρα εγώ ζεσταίνομαι να σας πω την αλήθεια. Αλλά ήθελα τόσο πολύ να κάνω το layering με το καινούριο μου κορσεδάκι, γυλεκάκι να το πω. Και εδώ θα ήθελα έτσι λίγο να σας πω για το outfit, γιατί το τελευταίο καιρό δέχομαι συνέχεια ερωτήσεις για τα ρούχα μου, πάρα πολλές ερωτήσεις. Σας τα λέω όμως τα βίντεο. Θέλω να είστε παρατηρητικές, παιδιά, είναι μεγάλα τα βίντεο, αλλά σας δίνω τις πληροφορίες. Πάμε λοιπόν να τα πούμε τώρα στην αρχή. Αυτό το φόρεμα το λευκό, που έχει έτσι όλες αυτές τις λεπτομέρειες και κάτω κάνει αυτό το κοφτό, είναι από το Simple Retro. Το κορσεδάκι που πήρα, έψαχνα κάτι για να του κάνω layering, γιατί σκέτο αυτό το φόρεμα είναι σαν νυχτικιά, παιδιά. Μ' άρεσε πάρα πολύ, είναι από το Shein και το τσεμπεράκι μου, η μπαντανίτσα μου, επίσης είναι από το Shein, γιατί με ρωτάτε για τα πάντα. Πραγματικά έχω πάρα πολλές ερωτήσεις τον τελευταίο καιρό και να σας πω την αλήθεια, δεν το περίμενα κιόλας, γιατί το συγκεκριμένο ντύσιμο είναι για πολύ, πολύ λίγα άτομα. Και ξεπλάγινε ευχάριστα. Πραγματικά έχουμε μαζευτεί εδώ στο κανάλι μια παρέα που έχουμε πολλά κοινά. Γιατί αυτό το στυλ ντυσίματος είναι τελείως cottagecore. Είναι πολύ έτσι εδώ στην Ελλάδα, πολύ εξυζητημένο. Τέλος πάντων, μου αρέσει πάρα πολύ, με ταξιδεύει πάρα πολύ. Και γενικά σας συμβουλεύω να ντύνεστε όπως σας αρέσει, να ντύνεστε όπως σας ευχαριστεί, να μην σας νοιάζει η γνώμη των άλλων, γιατί σίγουρα σε πολλούς αυτό το ντύσιμο θα φαίνεται έτσι κάπως παράτερο για τα ελληνικά δεδομένα. Εμένα με ευχαριστεί, με κάνει χαρούμενη πραγματικά αυτό το ντύσιμο. Οπότε γενικά να ντύνεστε όπως νιώθετε, όπως σας αρέσει εσάς και να μην δίνετε λογαριασμό σε κανένα. Εγώ αυτό έχω να σας συμβουλέψω, έτσι. Ντυνόμαστε για εμάς πάνω απ' όλα, όχι για τους άλλους. Λοιπόν, όπως είδατε, έχω βάλει κάποιες πινελιές πασχαλινές στην τραπεζαρία και εδώ στο τραπεζάκι του σαλονιού, στον δίσκο μου. Έβαλα αυτή την πολύ ωραία φοντανιέρα. Την πορσελάνινη, δεν είναι πάρα πολύ όμορφη, δεν είναι πάρα πολύ elegant.
Και μέσα έχω βάλει κάποια πασχαλινά αυγουλάκια, αυτά εδώ από το σούπερ μάρκετ που τα πήραμε με την Αταλία, που τις αρέσουνε. Είμαστε τίγκα στο σοκολατάκι, αυτή, σε αυτή τη φάση στο σπίτι μας, τέλος πάντων. Και έχω και την άλλη εδώ, την έχω για διακοσμητική, πιο πολύ για να σας τη δείξω, γιατί κράτησα μία και την έχω γεμίσει με σοκολατάκια, αλλά κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Ήδη την έχετε αγοράσει κάποιες, παρότι δεν έκανα βίντεο, έκανα ένα reel με, έτσι, με πασχαλινά για να σας δείξω έτσι κάτι, μιας και δεν μπορούσα να σας γυρίσω το βίντεο εγκαίρως. Και ήδη δεν ξέρω αν έχουν μείνει πολλά τεμάχια, γιατί κάνατε ένα χαμό με αυτό εδώ το κομμάτι. Σήμερα λοιπόν δεν έχω πάρα πολύ χρόνο, έχω να πάρω και τον Αταλάκη από το σχολείο 1 η ώρα, οπότε 1 παρά πρέπει να φύγω από εδώ. Αλλά θέλω να ολοκληρώσω τα cupcakes που ξεκινήσαμε με την Αταλία μαζί. Εγώ, παιδιά, ήθελα να κάνω ένα cake σε μια πάρα πολύ ωραία φόρμα που μου έχει δωρήσει η Λίζη. Σας έχω μιλήσει για τη Λίζη, είναι αγαπημένη φίλη και συνδρομήτρια. Τη γνώρισα από εδώ από το κανάλι και μου στείλε ένα πάρα πολύ ωραίο, έτσι, μια ωραία φόρμα για cakes, πασχαλινό αυγό σχήμα. Δεν ξέρω τώρα αν την είχα ρωτήσει και μου είχε πει σωστά, δεν θυμάμαι. Τελικά θέλει 2 μείγματα της Betty Crocker, το ταψάκι, και όχι ένα. Οπότε με το που το έβαλα στο ταψί, κατάλαβα ότι είναι λίγο το μείγμα και πρέπει να προσθέσω άλλο. Χθες όμως ήταν Κυριακή, δεν μπορούσα να αγοράσω δεύτερο. Και η Ναταλία λέει, δεν πειράζει μαμά, να κάνουμε cupcakes που μου αρέσουν περισσότερο. Πραγματικά τρελαίνεται για cupcakes. Οπότε κάναμε πασχαλινά cupcakes με τα... με τα πολύ ωραία έτσι χαρτάκια που μου έστειλε από την Αμερική τις θήκες για cupcakes. Έχω πάρει από Lidl διάφορα στολιδάκια, γλυκά έτσι πασχαλινά, φέρνει κάθε χρόνο το Lidl. Θα ολοκληρώσω λοιπόν τα cupcakes, θέλω να έρθει να τα δει η Ναταλία έτοιμα, γιατί εντάξει θα περιμένει πώς και πώς. Τα φτιάξαμε χθες μαζί για να κρυώσουν και να στολίσουν σήμερα το frosting και όλα αυτά. Και θέλω επίσης να φτιάξω το πασχαλινό της καλάθι. Έχω πάρει κάποια πράγματα από την Αθήνα, από το Tiger. Έχω πραγματάκια γλυκάκια που μου έχει στείλει η Λίζη από Αμερική. Θέλω να τις φτιάξω το Easter Basket της, να σας δώσω έτσι και εσάς κάποιες ιδέες, αν θέλετε να φτιάξετε κάτι αντίστοιχο για τα παιδάκια σας. Αυτό θα τους το δώσω λογικά κάπου τη Μεγάλη Βδομάδα. Οπότε πρέπει να το φτιάξω γρήγορα γρήγορα και να το κρύψω κιόλας. Αυτά θέλω να κάνω πάνω κάτω, οπότε... θα πάω να φέρω τα πραγματάκια της Ναταλίας, να σας δείξω τι της έχω πάρει για το πασχαλινό καλάθι και να πάμε να ξεκινήσουμε να το φτιάξουμε και μετά θα κάνω τα cupcakes. Και έχω ραδιάσει εδώ όλα τα πραγματάκια που θα βάλω στο Easter Basket. Δεν είναι πάρα πολλά, να σας πω την αλήθεια. Είναι διάφορες τέτοιες χειροτεχνίες που της αρέσουν πολύ της Ναταλίας. Όλα τα παιδάκια τρελαίνονται. Αυτό εδώ... αυτό εδώ για να ζωγραφίσει τα αυγουλάκια. Μετά της πήρα αυτοκόλλητα πασχαλινά, γιατί εντάξει με τα αυτοκόλλητα δεν ξέρω, τα κοριτσάκια, μάλλον όλα τα κοριτσάκια έχουν τρέλα, η Ναταλία έχει τρέλα. Της πήρα λοιπόν αυτά εδώ. Αυτές εδώ είναι κυρομπογιές αυγά και πιστεύω θα τις αρέσουν πολύ και μπορούμε να παίξουμε κάτω, στην αυλή, να ζωγραφίσει. Αυτό, της πήρα αυτά εδώ τα υπογραμμιστικά, έτσι, μαρκαδωράκια σε σχήμα καρότου. Θα ξετρελαθεί με κάτι τέτοια, τρελαίνεται. Επίσης και έτσι ένα παιχνιδάκι να φτιάξει βραχιολάκια, γιατί της αρέσει πολύ να φτιάχνει βραχιολάκια και να τα φοράει. Επίσης, επειδή μου έχει πει πολλές φορές ότι της αρέσει αυτό εδώ το μπλοκάκι από το e-shop, λέω να τους το βάλω γιατί τρελαίνεται για αυτό το λαγουδάκι. Και από το e-shop έχω κρατήσει και αυτό, γιατί επίσης της άρεσε πάρα πολύ. Με το τέτοιο να το βάλει στο δωμάτιό της, με το 3D το λαγουδάκι, το οποίο βγαίνει. Σας τα έδειξα και προηγουμένως. Επίσης διάφορα σοκολατάκια. Εντάξει, θα δώσουμε και στους φίλους μας το Πάσχα. Και δεν θα τα φάμε όλα μόνοι μας. Θα τους το εξηγήσω τις Ναταλίες. Χαρτοπετσετούλες αυτές εδώ, που τρελαίνεται για κάτι τέτοια, κέρματα με λαγουδάκια και κοτοπουλάκια. Επίσης αυτά εδώ τα αυγουλάκια τα έχω στο e-shop, μ' αρέσουν πάρα πολύ γιατί είναι πολύ cottage style, θα διακοσμήσω μάλλον με αυτά εδώ. Πάνε πάρα πολύ με όλα τα υπόλοιπα που έχω φέρει, αλλά βρήκα και αυτά εδώ
που είναι έτσι επίσης πολύ όμορφα από το Tiger, οπότε θα τις διακοσμήσω και με τα δύο. Επίσης θα τις κάνω δώρο και μία κουπίτσα. Αυτή είναι εδώ για το εσπρέσο, να την έχει για δικιά της, γιατί εντάξει τρελαίνεται για τα λαγουδάκια, τρελάθηκε με το που την είδε αυτήν. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραία και της την έδειξε και της άρεσε πολύ. Οπότε θα χαρεί που θα την κρατήσουμε. Τι άλλο, επίσης έχω αυτά εδώ τα αυγουλάκια, τα ανοιγόμενα που τα έχω στο e-shop και σκέφτομαι να τα γεμίσω. Είναι πάρα πολύ ωραία για διακόσμηση. Σκέφτομαι να τα γεμίσω μέσα με διάφορα σοκολατάκια και να τις τα βάλω. Έχω και πολύ ωραίες κορδέλες που μου έχει στείλει η Λίζη από την Αμερική. Για να διακοσμήσω, μάλλον θα χρησιμοποιήσω αυτή. Τι άλλο έχω. Έχω και αυτό εδώ το Bath Bomb, το Pips. Είναι κοτοπουλάκι, πάρα πολύ ωραίο. Οπότε θα τις βάλω όλα αυτά μέσα και πάμε να ξεκινήσουμε για να προλάβω. Easter basket της Ναταλίτσας και πραγματικά παιδιά δεν είναι κάτι δύσκολο το να το κάνεις, απλά παίρνεις ένα καλαθάκι. Εγώ αυτό το καλαθάκι το έχω εδώ και πάρα πολύ καιρό και πραγματικά με έχει βολέψει τόσο πολύ, μ' αρέσει τόσο πολύ το συγκεκριμένο, το έχω βρει στο Shein, γιατί μπορεί να με ρωτήσετε, αλλά τέριαξε πάρα πολύ ωραία η κορδέλα από τη Λίζη. Νομίζω ότι την έχει πάρει από το Hobby Lobby, το οποίο είναι αγαπημένο κατάστημα στην Αμερική. Πάρα πολύ μου άρεσε, νομίζω θα ξετρελαθεί και τα έχει όλα, έχει πάρα πολλά γλυκά, τα οποία φυσικά δεν θα φάει μόνη της, θα μοιραστεί με φίλους και φίλες, παιδάκια θα δώσουμε. Αλλά μόνο που τα βλέπει χαίρεται, ξέρει ότι δεν θα τα φάει όλα, αλλά μόνο που τα βλέπει πραγματικά έχει απίστευτη χαρά. Της έβαλα και την κουπίτσα, της έβαλα τα αυγά αυτά, τα μεταλλικά από το e-shop που τα γέμισα σοκολατάκια, αυτοκόλλητα, τα marshmallow, τα pips. Έχω και άλλα
αυγουλάκια τέτοια που θα τα διακοσμήσει στο δωμάτιό της και γενικά τα υπόλοιπα πράγματα θα τα βάλει στο δωμάτιό της. Της αρέσει πολύ έτσι να βάζει και στο δωματιάκι της πασχαλινά. Νομίζω βγήκε πάρα πολύ όμορφο. Πραγματικά έχει βγει κουκλίστικο. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Να θυμηθώ να το βγάλω και φωτογραφία για το Instagram. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Πιστεύω θα ξετρελαθεί, θα της αρέσει πολύ και είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορεί να το κάνει ο καθένας, μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Είναι πολύ απλό, παιδιά. Μπορείτε να κάνετε κάτι παρόμοιο με ένα οποιοδήποτε καλάθι που έχετε στο σπίτι ή να πάρετε κάτι αντίστοιχο και να βάλετε ό,τι νομίζετε ότι θα αρέσει στο παιδάκι σας. Μπορείτε να βάλετε και ρουχαλάκια και αξεσουάρ αν είναι μεγαλύτερο το παιδί. Μολύβια, στυλό, οτιδήποτε ξέρετε ότι θα το ευχαριστηθεί και φυσικά κάτι έτσι για το spoil, όπως γλυκάκια και τέτοια. Και αφού τελείωσαμε το Easter Basket και μου φύγε το άγχος γιατί ήθελα οπωσδήποτε να το ολοκληρώσω αυτό πριν έρθει να τα λέει, γιατί θέλω να το κρύψω, θα κάνω κάποια πλάνα αν είναι τώρα και θα το κρύψω και μετά θα πάω στην κουζίνα για να διακοσμήσουμε τα πασχαλινά cupcakes. Πάμε! Νομίζω επιτυχία, πάρα πολύ όμορφα βγήκαν, πολύ λουλουδάτα, παραμυθένια, φλωράλ, πασχαλινά. Λοιπόν, αυτά τα διακοσμητικά από το Lidl είναι καταπληκτικά. Αν έχετε Lidl κοντά σας, εγώ έχω κοντά και βολεύει, αλήθεια είναι, να πάτε να εξοπλιστείτε πλήρως και όλες αυτές οι περλίτσες και τα πράγματα που έχει και τα λουλουδάκια θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ στο να φτιάξετε τα cupcakes των ονείρων σας. Και σας έχω πει πάρα πολλές φορές, χρησιμοποιώ μείγμα Betty Crocker για τη ζύμη και το frosting, το καλύτερο frosting που υπάρχει από Betty Crocker και εδώ έβαλα και λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής ροζ και βγήκαν πάρα πολύ όμορφα. Τα έχω αγαπήσει, τα έχω λατρέψει, πιστεύω θα χαρεί πάρα πολύ και η Ναταλία και να σας πω την αλήθεια θα σας τραβήξω το reaction της. Θέλω πολύ να δω πώς, τι θα πει όταν θα τα δει. Και αυτά, έχω λίγη ώρα ακόμα,
Οπότε λέω, να φτιάξω καφεδάκι στην ωραία μου την Green Gate μου την κουπίτσα, να φάλω και ένα cupcake, να κάτσω στην τραπεζαρία λίγο, να χαλαρώσω και μετά να φύγω να πάω να πάρω το ναταλάκι από το σχολείο. Και κάπου εδώ το σημερινό βιντεάκι έφτασε στο τέλος του. Σίγουρα θα βγει πιο μικρό από τα άλλα βίντεο που σας ανεβάζω. Αλλά δεδομένου των συνθηκών, παιδιά, ήταν πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω. Ελπίζω έτσι να σας έδωσα κάποιες ιδέες. Θα σας υπενθυμίσω ότι θα βρείτε όλα τα new Easter arrivals στο e-shop, στο Little Cozy Place. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις παραγγελίες σας που γίνονται καθημερινά. Συνέχεια, παιδιά, έρχονται new arrivals και γι' αυτό το πράγμα ευχαριστώ εσάς, εσείς κάνετε εφικτό το να έρχονται συνέχεια νέα πραγματάκια στο e-shop. Τα κουνελάκια αυτά τα έχω λατρέψει, τα έχετε διαλέξει αρκετές, αλλά έχουν μείνει λίγα κομμάτια, είναι τόσο αληθοφανή, τόσο cute, είναι πάρα πολύ όμορφα, τσεκάρετε τα new arrivals, έφερα λίγα και καλά για να διακοσμήσουμε το σπίτι μας, να βάλουμε έτσι μερικές πινελιές χωρίς να το φορτώσουμε, αλλά να βάλουμε το κάτι το ξεχωριστό. Περιμένω και τα βιβλία μου. Λογικά θα υπάρξει άλλο ένα βίντεο πριν το Πάσχα. Περιμένω διάφορα πράγματα εν ώψη γενεθλίων, οπότε ανυπομονώ έτσι να τα μοιραστώ μαζί σας. Αυτά, όλα τα link θα τα βρείτε κάτω στο κουτί περιγραφής για το e-shop, το Cozy Place, όλα κατηγορίες θα σας τα κάνω εγώ εύκολα. Θα τραβήξω και μερικά πλανάκια ακόμη για να κλείσω αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε όμως, μην ξεχάσετε να κάνετε like, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Το λέω συνέχεια για μας τους δημιουργούς. Και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά! Γεια σας! Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming. Σ' αρέσουν, αγαπούλα? Ναι, έφαγα. Έφαγες ένα ζαχαρωτό? Ναι. Δεν είναι πολύ όμορφα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου? Αυτό και αυτό. Αυτό και αυτό? Και αυτά είναι ωραία. Όλα βασικά. Όλα βασικά, Trout and a hummingbird wing. Golden, I'll follow only golden. Golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, golden.
feet step over splinters of the moon.